Είμαστε... Ξεκινήσαμε. Είμαστε εδώ στο Athens Dance Festival μαζί με τον κύριο Μικρύπο, τεχνική υποστήριξη του event. Δεν θα βγαίνει η φάση με μικρόφωνα για αυτά χωρίς τον Μικρύπο. Και τον κύριο Μιχαήλ, μεγάλο νικητή μαζί με τον Ηλία του Τζαλίκη στο χρεσινό event των διπλών, των διάδων. Καλησπέρα, παιδιά. Γεια σου, ρε Τζόνι. Γεια σου, ρε Μικρύπο. Και τώρα είμαστε εδώ. Τάσαρε, ναι, εντάξει, εγώ λέω για να σε βγάλω το όνομά σου. Και είμαστε εδώ και περιμένουμε τώρα και τον Μιχαήλ να μπει στη μάχη τον Έλλη. Στι 6 είναι το γκρουπ του. Θα παίξει, Γιάννη, πώς είσαι σήμερα, πώς αισθάνεσαι? Μια χαρά, ξεκούραση σήμερα. Έκανα τα ποτέ μου πρωί πρωί. Έβαγα τα πρωινά μου, έβαγα το γκρουπ του στην αγκιαλό μου, τα ντουσάκια μου, του ύπνου μου και ήρθα φρεσκαδούρα. Φρεσκαδούρα, οπότε είσαι έτοιμο να αποδώσει ανάλογα με την χθεσινή μέρα και να πα όπω είσαι α πούμε το παγόρι να δικαιολογήσει το φίλο σου. Ισχύει αυτό? Ισχύει, πώ δεν ισχύει. Κύριε Πιμπίκο, τι βλέπετε? Θα με βλέπω πάλι με κούπα. Με κούπα? Αυτή είναι η πρόβλεψή σου. Εντάξει, μην λέτε μεγάλα λόγια, οπότε δεν ξέρει. Ναι, αλλά φήμες λένε ότι είστε και φιλαράκια. Οπότε μήπως το βλέπει σε φίλο σε φίλο. Δεν είμαστε φιλαράκια. Είναι ο μέντορα μου. Αν δεν ήταν ο Γιάννη, δεν θα έρχονταν εδώ σήμερα. Γιατί δεν το δοκίμασε εδώ να χάσει κάτι. Σα ίσα θα αποκομίσει εμπειρίε. Τον άκουσα. Ήρθα, διαγωνίστηκα. Έχασα με την αξία μου, αλλά το διασκέδασα όμως, γιατί ας πούμε την αλήθεια ήταν το πρώτο μου επίσημο event, ας πούμε, με τα darts. Με έλειωσε λίγο στην προπόνηση, αλλά εντάξει. Εμείς ελπίζουμε να σας δούμε σε πολλά events, γιατί είσαι νέος παίκτης και δεν είσαι απλά νέος παίκτης, έχεις πολύ όρεξη και πολύ μεράκι και μακάρι αυτό να το συνεχίσεις και να έχεις εδώ και να βοηθάς και να ευχαριστήσεις εμάς, γιατί ευχαριστήσεις εμάς. Ίδια λέω και εγώ, ελπίζω να συνεχίσει. Ναι, μακάρι. Είναι παίκτης ο οποίος είναι παίκτης και άνθρωπος ο οποίος αγαπάει αυτό που κάνει. Αυτό είναι, παιδιά, σαν τον Τάσο, ας πούμε, τα χρειάζεται. Ο χώρος για να προσφέρουν και, και με τη χαρά τους και με τον ενθουσιασμό τους. Φαίνεται ότι είναι ένα παιδί απλό λαϊκό, έτσι, που είναι ανοιχτό, ας πούμε. Είναι της δικής μας πάσης. Ναι. Είναι λαϊκό παιδί. Έτσι. Η αλήθεια είναι ότι ήταν κάτι για μένα είναι πρωτόγνωρο. Έπαιζα να σου το καταλάβεις παλιά με τα πελάγια τα πανηγυριώτικα, να το πω έτσι, σαν πιτσιρικάς. Και μάλιστα έπαιζα με τον κολλητό μου και ο κολλητός μου όταν ήθελε να μου κάνει τσαλίμια, έπαιρνε τα βελάκια όπως ήταν και μου έχουν μείνει έτσι στο γόνατο. Ωραία παιδιά. Ναι, ναι. Καλά παιδιά. Και από τότε. Συμπολογικά καλά. Δολοφονικά είναι σε αυτό. Από τότε όμως στα μίσα. Μην τον πει τον κολλητό στα βελάκια. Όπως πάει ο Ρουτούς. Βρέθηκα με μία φίλη και μου λέει τι έτσι. Μου λέει. Ασχολούμαι μου λέει τα βελάκια αυτά. Όντως πήγα, ήταν η αδερφή του Αντώνη Παπά. Α, η αδερφή του Αντώνη. Γεια σου, Εύη. Γεια σου, Εύη. Και έτσι πήγα, έπαιξα μία φορά. Μου λέει, εντάξει, μου λέει, μας αρέσει, μου λέει, θα το κυνηγήσει σε κάποιο μόνο του. Τελικά ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και με βλέπετε και εδώ. Μπράβο, ρε. Είμαστε πολύ καλό, ρε Τάσο. Και να το συνεχίσεις, ευχόμαστε. Να είστε καλά. Τζον, μια τελευταία κουβέντα. Πώς φαίνεται το event τώρα, πώς... Το event είναι μια χαρά μου. Έχω και χθες μια χαρά και στις ώρες που σας έλαβα. Ελπίζω να το τραβήξει και σήμερα, έτσι. Βέβαια είχαμε κάποια βρόμκα που ήταν κάποιοι διευθυντήσαν να πούμε. Αργήσατε, κρίμα. Κάτι λείπανε, κάτι ήρθανε, τάσανε το εντάξει, αυτά συμβαίνουν. Έχουμε όλα καλύτερα, είμαστε σε ένα υπέροχο χώρο του Κάρσινα. Ευχαριστούμε τον Νίκο του Ζαχαρόπουλου και σε ένα μέρα που βοηθάς πάντα. Και βέβαια τα κορίτσια που βοηθάνε πάντα. Τι μας ωραίτες μας. Είναι αυτό που είπα και στο κορίτσι μας πριν που έκανε την κύρα τον η κυρία Αδεφέλη, ναι. Ότι είσαστε ένα από τα πιο ζεστά μαγαζιά του χώρου. Γιατί και με την ομάδα που πηγαίνουμε από εδώ και από εκεί για να παίξουμε στους αγώνες έχουμε παίξει σε μαγαζιά, έχουμε παίξει και σε μαγαζιά τα οποία ήταν φιλόξενα. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία, Τζον. Μπράβο, Τάσαρε. Αυτή είναι, Τζον Μάικ. Κώστας Αλούρος. Να είσαι καλά, Τζον.